Τέρμα 8. Ορίστε. 8 τέρμα. 8 τέρμα μας ενημερώνει ο Απόστολος Μιχαλίτσης για τον Τσακίρη. Και 23-15 εδώ το σκορ και ο χρόνος που έχει παιχθεί στο δεύτερο ημίχρονο μέχρι 30. Έχουμε ακόμα 17,5 με συγχωρείτε λεπτά. Βόγλης φάτσα με το τέρμα, άτυχο στην προσπάθειά του αυτή. Και το Κυρκής αργά δεν έχει λόγο να τρέχει, έχει ένα δικό του ρυθμό επιβάλλει στο παιχνίδι από το 10ο λεπτό και μετά, όταν έβαλε μπρος, πάτησε γκάζι και ξέφυγε. Από τότε ελέγχει πλήρως το ρυθμό του αγώνα και δεν έχει κανένα λόγο μα κανέναν να βιάζεται. Πηγαίνει σε οργανωμένες επιθέσεις με καλές προσπάθειες και πολύ καλή άμυνα. Καθώς όσο περνάει ο χρόνος η πλάστικα βγαίνει υπέρ του και όσο σκοράρουν οι παίκτες του, όπως τώρα ο Μάρκο Τζόροβιτς, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Στο συν 9, 24-15 με τη συμπλήρωση 13 λεπτών αγώνα. Δείτε και πάλι εδώ το σούτ του Μάρκο Τζόροβιτς, η μπάλα στα δίχτυα. Εδώ είναι νάτος. Έχει επιστρέψει ήδη στην άμυνά του για να υποδεχθούν τους επιτιθέμενους παίκτες της ΑΕΚ.